Άλλο! Λοιπόν, καλημέρα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο μου. Σήμερα έχουμε ένα διαφορετικό βιντεάκι. Είναι ένα haul, αλλά η ιδιαιτερότητά του είναι ότι είναι baby haul. Άμα σας αρέσουν γενικά τέτοια βιντεάκια, hauls, είτε με ρούχα, είτε με παιχνίδια, είτε με οτιδήποτε, κάντε ένα like. Χτυπήστε το καμπανάκι, ένα subscribe στο κανάλι μου για να παρατηρήσει ότι οι περισσότεροι που βλέπουν το βιντεάκι μου δεν έχετε πατήσει, παιδιά, το subscribe, αυτή την εγγραφούλα, αυτό το κόκκινο το πλαισιάκι. Περιμένω. Το έχω πάρει το λιτό. Το πρώτο πράγμα που έχω πάρει είναι αυτή η όμορφη, υπέροχη, η κουδουνίστρα, που είναι για πιο μικρά μωράκια. Δεν έχει τόσο μεγάλο θόρυβο. Λοιπόν, έχω πάρει αυτό εδώ, που είναι για το κλιπ της πιπίλας, για να μην μας πέφτει. Άλλο ένα κλιπ πιπίλας είναι αυτό που είναι σιλικονάτο και πιστεύω ότι δεν είναι βαρύ, είναι όμορφο, είναι για ηλικία 0+. Έχω πάρει δύο μπιμπίλες σιλικονάτες από 0 έως 2 ετών της Kiko, που είναι ειδικές και είναι σαν τη θηλύνη ορθοδοντική. Πήραμε έναν τον Κλινοφάρ, αρνητικός αποφραχτήρας, είναι για βρέφη και για μικρά παιδάκια, αυτό εδώ, που έχει και ανταλλακτικά μέσα. Αλλά μπορείς να αγοράσεις και όλες και δεν χρειάζεται να πας στα λιτό, έχουν και στα φαρμακεία ανταλλακτικούλια. Λοιπόν, πήρα θερμόμετρο. Είναι αυτά τα θερμόμετρα που δεν είναι σκληρά, είναι για τα βρεφάκια, που είναι μαλακά στην άκρη. Μπορεί να μπει και στον ποπό και στο αναμασκάλι και στο στόμα, της Brown. Πήραμε αυτές τις κουδουνιστρούλες που είναι Roly Poly Balls, της Little Big Friends. Είναι για 0+ πάλι και είναι PVC free. Με αυτή τη θήκη για τις πιπίλες που είναι τη Savinex. Μπιμπερό. Από μπιμπερό να σας πω, καθόμουν μια ώρα κοίταγα, ξανακοίταγα. Σκέφτομαι να κάνω αποκλειστικό θυλασμό, αλλά σε οποιαδήποτε περίπτωση γίνει οτιδήποτε, πρέπει να έχεις και ένα μπουκαλάκι. Λοιπόν, πήρα αυτό το μπουκαλάκι της Tommy Tip που είναι 0+, 260 ml, έχει και δοσομετρητή. Είναι για slow flow, τέλος πάντων. Επίσης πήραμε, αυτό είναι πλαστικό που σας έδειξα πριν. Πήρα και της Kiko, πάλι 2 μπουκάλια. Αυτά τα μπουκαλάκια της Kiko, το Natural Feeling που έχει 0+ είναι πάλι, της Kiko. Αυτό είναι πάλι κανονικό μπουκαλάκι. Έχει αυτό το ωραίο το σχηματάκι εδώ με το λαγουτάκι. Έχει δοσομετρητή 250 ml και είναι σαν την θηλή της μαμάς. Μπροστά η πιπίλα της. Λοιπόν, πήραμε αυτές εδώ τις ωραίες, που είναι χτενούλα και τσατσαρίτσα, της Savinex πάλι. Αυτό το κλιπ της πιπίλας, αυτό είναι καταπληκτικό, παιδιά. Είναι απίστευτο, είναι σιλικονάτο και αυτό, της Savinex και αυτό. Όχι, αυτό είναι της Aro. Είναι 0+ για ηλικία. Γενικότερα έχω πάρει ό,τι χρειάζομαι για την αρχή. Απλώς αυτό, επειδή το άνοιξα και μου φάνηκε λίγο βαρύ, είπα να πάρω άλλο ένα αυτό που είναι έτσι σαν υφασμάτινο που σας έδειξα πριν, ή αυτό που είναι λίγο πιο ελαφρύ. Τώρα θα δούμε ότι θα δουλέψει, μπορεί στην αρχή εντάξει, εγώ πιστεύω ότι δεν θα χρησιμοποιήσει κανένα από τα δύο. Πάλι της ίδιας εταιρείας πήρα το ίδιο σαλιδάκι, το σετ. Ένα θερμομετράκι. Το θερμομετράκι αυτό, το 0+, είναι πάλι σετ με τη βούρτσα, με τη χτένα της, αλλά το πήρα από το Extant Bebé, όχι από τα λιτό. Από τα Extant Bebé πήρα και το σκουνταράκι της Savinex που είναι
φυσικό σφουγγάρι, πάλι της ίδιας εταιρείας. Και πήρα και 3 πιπίλες, πάλι της Savine, από το Extant Bebe. Πήρα αυτήν, που είναι έτσι με πιτσιλίτσες. Πήρα αυτήν, που είναι με καρδουλίτσες. Και πήρα και αυτήν, που λέει Gold και είναι κάτι σαν διακριτικά λουλουδάκια. Οι θυλές τους είναι έτσι. Απλώς είχα πάρει αυτές και επειδή είναι πλαστικές, είπα να πάρω και τις σιλικονάτες, γιατί δεν ήξερα τι θα με βολέψει. Τώρα από αυτές τις 5 πιπίλες δεν παίρνω άλλες αρχικά, θα δούμε πώς θα πάει. Αυτές είναι 0 έως 6 μηνών. Τώρα συνεχίζω με λιτό. Πήρα αυτό το πραγματάκι εδώ, που είναι της Savine. Είναι φορητός αποστηρωτής πιπίλας. Λειτουργεί είτε με μπαταρίες 3α, 3 μπαταρίες 3α, είτε έχει και καλώδιο που το βάζεις και το φορτίζεις στην πρίζα. Εδώ είναι έτσι, βάζεις την θηλή της μπιμπίλας εδώ μέσα και γίνεται φυσική αποστήρωση με ειδικό φως. Πατάς εδώ το κουμπάκι του, ανάβει και σε 3 λεπτά σου έχει αποστηρώσει την μπιμπίλα. Άμα βρίσκεται σε κάποιο εξωτερικό χώρο και σου πέσει κάτω η μπιμπίλα, από το να ψάχνεις, να κάνεις, να ράνεις, πού θα βρω, τι θα κάνω, τι θα ράνω, αυτά που κάνανε παλιά, δεν ξέρω, τα φοβάμαι πλέον. Είναι και η κορονοϊή, είναι οι γρίπες, είναι πολλά ενδιάμους και είπα να το δοκιμάσω. Αυτό. Είναι με UV φως. Πήρα αυτόν το θερμό, πολύ ωραίο θερμό, έτσι. Της Miniland είναι αυτός. Είναι 500 ml, είναι για 24 ώρες που κρατάει η θερμοκρασία. Και τέλος, πήρα μία, όποια να είναι βουρτσίτσα, γιατί δεν ξέρω ποια θα με βολέψει. Πήρα αυτήν προς το παρόν, από το λιτό, Kika που είναι 2 σε 1, είναι nipple cleaner, bottle brush, suction cup, BPA free. Είναι feeding and breastfeed, γιατί έχει και τις 2 βουρτσίτσες εδώ. Αυτά πήρα. Τώρα δεν έχω βγάλει τίποτα έξω, τίποτα. Είμαι λίγο αγχωμένη, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Περιμένουμε πώς και πώς. Έχω κάνει λίγο κυλίτσα. Τι λίγο. Κοντεύω σε λίγο. Θα είμαι το μπιμπέ. Ελπίζω να σας αρέσανε. Άμα θέλετε να ρωτήσετε κάτι όσον αφορά για ενδοεπικοινωνία και τέτοια, δεν σας δείχνω τι πήρα και αυτά, γιατί ο καθένας έχει τις απόψεις του, ο καθένας διαλέγει αυτά που του αρέσουν. Από κούνια, δωμάτιο, σιταριέρα και όλα αυτά. Άμα θέλετε να σας δείξω ένα room tour όσον αφορά το παιδικό δωμάτιο, τι διαλέξαμε, από πού τα πήραμε, περίπου πόσο μας κοστίσανε, ώστε να υπάρξει κάποια βοήθεια προς εσάς, μπορείτε να μου το γράψετε στα σχόλια. Και όποιες είναι μανούλες που κοντεύουν να γεννήσουν, να μου γράψουν από κάτω, να μου βάλουν μια καρδούλα. Να μας δώσουμε όλες μαζί να έχουμε μια θετική ενέργεια. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα. Ό,τι και να σας τυχαίνει, όποτε και να σας τυχαίνει, οποιαδήποτε στιγμή, να το ξεπερνάτε, να λέτε θα περάσει, θα το βάλω κάτω, δεν θα το βάλω κάτω. Όλα θα πάνε καλά και όλα στο τέλος θα πάνε καλά. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο μου. Φιλάκια!